Την πρώτα. Την ξαπλώνεις. Μετά την ξεμπερδεύεις εδώ. Έτσι γίνεται πιο χοντρή, Λοιπόν, Γίνεται πιο χοντρή. τώρα τις φτιάχνεις τα ροδοπέταλα. Γιάννη, από πού την πιάνουμε? Γιάννη, από πού? Τώρα τις φτιάχνω τα ροδοπέταλα. Θα δεις, θα δεις. Το κεφάλι πάνω. Παπά, περίμενε, έρχεται η αρετή τώρα. Φύγε μου. Γιάννη, αργείς! Γιάννη, αργείς! Το καλό πράγμα αργεί. Όλο δεξιά, Γιάννη! Καλά να πας. Γιάννη, δικάσουν οι οπέρα οι αλουνούρες! Γιάννη, το δένεις μετά τη δένεις! Να στην πιάσω με μέσα. Όχι! Τι κάνεις τώρα εκεί? Του την κρατάω να μην του πες! Τώρα μπαίνει η καπότα. Πίσω, Γιάννη, πίσω. Του την κρατάω να μην του πες! Έλα πίσω! Και αφού σηκωθεί καλά, Του τη σηκώνεις τη μετά! σηκώνουμε όρθια. Και μετά αρχίζουμε! Και μετά μπαίνει όλοι. Αυτό ήτανε. Και του χρόνου.